Γεια σας, Άγγελος 9299 channel. Άλλο ένα βιντεάκι μετά από πολύ καιρό. Θέλω να σας δείξω το backlight που έχει το MacBook, το οποίο είχε μάλλον πρωτοεμφανιστεί σαν Air, Sable. Λοιπόν, τώρα χωρίς πολλά λόγια θα δείτε. Λοιπόν, χαρώς λίγο εδώ την πλευρά της οθόνης. Τώρα εδώ πέρα. Θα κλείσουμε τα φώτα. Να δείτε πραγματικά πόσο ωραίο είναι, δηλαδή πραγματικά είναι... Μπορώ να δούμε το... Εδώ βλέπετε. Πραγματικά εδώ, κοιτάξτε. Η οθόνη σε πιο χαμηλή φωτεινότητα. Κλειστά παράθυρα και το αληθώς βγαίνει στο δωμάτιο. Και πραγματικά τα βλέπεις όλα. Να πω ότι όταν η οθόνη είναι full φωτεινότητα η οθόνη, δεν το πολύ καταλαβαίνεις και λες τώρα τι είναι αυτό, εντάξει. Όταν όμως χαμηλώσεις φωτεινότητα της οθόνης, εδώ φαίνεται πραγματικά. Επίσης θα ήθελα να δείξω ένα άλλο πράγμα, είναι το λεγόμενο εδώ μιλαράκι, το οποίο νομίζω λειτουργεί, φωτίζει πίσω. Για να δούμε, όχι δεν φωτίζει δυστυχώς, για να δούμε το πώς αποκλίνει. Όχι, ούτε τώρα. Για να δούμε. Εδώ έμπιστος κάμερα μαν τραβάει, έχει αντοχή. Επίσης, θα δείξω κάποια άλλα πράγματα. Για να δούμε, εδώ βλέπετε. Κάτσε. Τσικ. Α, ναι, λέω κι εγώ. Δεν κάνω γρήγορα επανεκκίνηση στο MacBook. Τι είναι αυτά, Windows. Και είπα και εγώ, ανησύχησα. Τώρα θα δείξω κάποιο άλλο πράγμα το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και όλα αυτά που σας δείχνω δεν είναι τίποτα τρελά, δεν είναι και ανακαλύψεις και εγώ της Αμερικής στο κολόγο. Ποιο άλλο. Και το Evernote. Με 4 δάχτυλα έχει αυτό το τρομερό εφέ, το οποίο το έχει δείξει και ο Steve Jobs στην παρουσίαση του καινούργιου MacBook Air. Πραγματικά είναι τέλειο, δηλαδή με απλώς 4 δάχτυλα εδώ. Είναι πραγματικά απίστευτο το πώς μπορεί μια εταιρεία να εκμεταλλευτεί πλήρως αυτό δηλαδή, που φτιάχνει, και αυτό το έχουν λίγες εταιρείες σε σχέση με την Apple. Τι άλλο να σας δείξω, αυτό είναι έτσι πρωτοποριακό hands-on review, ξέρω εγώ. Να σας δείξω τι άλλο. Δεν έχω να δείξω τίποτα άλλο. Πραγματικά Και συντομεύσεις για τα F. Συντομεύσεις για Τα F. Α. Ναι. Δείξτε μία. Λοιπόν. Επίσης κάτι που θα να σας δείξω είναι το οποίο όμως πρέπει λίγο το φως για να το δείτε. Το οποίο μ' άρεσε πάρα πολύ, πραγματικά δεν έχω λόγια αυτή την εταιρεία, από ό,τι φτιάχνει είναι πραγματικά απίστευτο. Παρακαλώ η κάμερα να στάσει εδώ πέρα κάτω. Όταν πήγα με ένα φίλο μου να μου δείξει πώς είναι τα MacBook πριν το πάρω, πήγα εγώ παιδί μου εντάξει και λέω το MacBook το Air πολύ λεπτό που να έχει υποδοχή για CD και DVD. Κοίταγα τα MacBook, εγώ είχα συνηθίσει που είναι το πορτάκι. Βλέπω τα MacBook, κάνω έτσι. Γάμο το λέω. Πού είναι η υποδοχή, ρε, που σου λέω. Μας κοροϊδεύει αυτή η Apple. Ούτε λέω στα Pro που είναι και πιο κοντά, δεν βάζει υποδοχή για CD και αυτά. Κοιτάω και ρωτάω, ωραία, και λέω, πού είναι η υποδοχή, να μου λέει εδώ πέρα. Παιδιά, η υποδοχή είναι όπως στο PlayStation 3. Εγώ εντάξει τώρα το κατάλαβα. Δηλαδή, να δω ένα απλό παράδειγμα. Είναι όπως στο PlayStation 3, να δω ένα CD. Το βάζεις. Το αναγνωρίζει και μετά σου εμφανίσει το iTunes. Επίσης κάτι το οποίο που μου αρέσει στο MacBook είναι ότι αναγνωρίζει κάθε εξωτερική συσκευή. Εδώ πέρα εδώ τώρα μας βγάζει το CD. Όχι, το έχουμε περάσει, ευχαριστούμε. Θα κάνουμε ένα eject. Να δούμε αυτό πέρα, τι βγαίνει έξω. Όχι. Εδώ κάμερα μάνα αντέξτε, γιατί έχουμε πολλά να πούμε στους φίλους.
Πραγματικά κάθε βίντεο που κάνω είναι εντάξει, ό,τι να είναι, δηλαδή είναι κουλό. Μόνο 5 λεπτά είναι το βίντεο. Μόνο Όλοι αντέχουν. 5 λεπτά, σιγά. Λοιπόν. Επίσης κάτι το οποίο μου αρέσει εδώ πέρα είναι διάφορα. Εδώ είναι η θύρα φόρτισης. Εδώ πέρα νομίζω καλώδιο Ethernet, αν το λέω καλά. Να το βρείτε. Αυτό το σύμβολο αυτό μου θυμίζει, μου φαίνεται στο μυαλό, Ethernet. Αν δεις, κρύβει ένα σύμβολο εδώ πέρα που είναι για κανονικά Ethernet. Αυτό εδώ πέρα, τώρα να σου πω ακριβώς ποια θύρα είναι, δεν ξέρω. Αυτή είναι η Thunderbolt, η καινούργια CDL. Τι είναι αυτό? Είναι το επόμενο στάδιο μετά τη USB 3.0. Δεν έχω ιδέα. Συνέχισε. Είναι με αυτή τη θύρα μπορείς να μεταφέρεις ταινίες φαντάσου Blu-ray σε λιγότερα από 30 δευτερόλεπτα. Δηλαδή μπορείς να μεταφέρεις πολύ ένα μεγάλο όγκο αρχείων σε πολύ μικρό χρόνο. Ωραία, τώρα ξέρουμε πώς να βάλουμε τον άρχοντα δαχτυλιδιών. Μπράβο, αυτό. Αυτό υποδοχή που και πάλι μου κάνει εντύπωση, γιατί είχα συνηθίσει αλλιώς, είναι για τα USB. Δηλαδή υπάρχουν διάφορες μηχανές που έχουν ίδιο μέγεθος με την θύρα, και όταν κάναμε το βιντεάκι του MacBook, μάλλον τις φωτογραφίες, πιάνει ο φίλος μου, βάζει τη USB και αμέσως στο MacBook το αναγνώρισε. Αυτό μου αρέσει πραγματικά στο MacBook. Είναι κάποια απλά πράγματα τα οποία όμως το κάνει. Όπως ας πούμε, του μπορείς πολύ εύκολα να αλλάξει την ένταση του ήχου, και γιατί το λέω αυτό. Σήμερα χρησιμοποίησα για κάποια λεπτά Windows λογισμικό, η Dell, 700 ευρώ laptop. Πήγα να... Έτσι. Συνεθώνει. Ναι, πήγα να αλλάξω τον ήχο, μάλλον το χαμηλώσω, και παιδιά το Windows έφαγε λαγκάζει, δηλαδή κόλλησε αυτή την απλή κίνηση, δηλαδή χάρη λίγο τον ήχο, ρε φίλε. Όχι να κάνεις κάμια πυρηνική βόμβα. Freeze λέγεται. Ναι, έφαγε φέρκι το Windows του παπά του Bill Gates. Αυτό, παιδιά, είναι 700 ευρώ. Τώρα εντάξει, ξέρω ότι λέω μαλάκες αυτό το βιντεάκι. Απλώς θέλω να πω το πόσο τέλειο, κλείνοντας, είναι ένα MacBook. Πραγματικά, εγώ πιστεύω ότι αυτές οι συσκευές μετά το iPhone είναι αυτό που λέμε επαναστατικές συσκευές. Τώρα τι να σου πω. Πάντως μου αρέσει που... επίσης κάτι άλλο που μου αρέσει και το οποίο δεν μπορώ να το κάνω σε αλήθειες, ποιο είναι. Να μπορώ να κάνω ανέβασμα και κατέβασμα σελίδας με εδώ το σταυρό που έχει. Δηλαδή, στο Turbo X που είχαμε παλιά, που είχα μάλλον, χρησιμοποιήσω αυτή τη μαλακία, πάτα εγώ εδώ πάνω έτσι, με το βελάκι πάνω σελίδα, μετά πήγαινα εδώ στο σταυρό, γιατί δεν μ' άρεσε το ποντίκι. Ρε γαμώ, τίποτα. Το πάταγα, ενώ εδώ πέρα είναι εντάξει απλά πράγματα τα οποία στο MacBook το κάνει. Ενώ άλλα δεν το κάνουν. Αυτό μετά το τρελό συναρπαστικό βιντεάκι. Θα επανέλθω δρυμύτερος με πιο έτσι καλά βιντεάκια. Παιδιά, προσπαθώ πάντα να κάνω σοβαρά βιντεάκια, γιατί εντάξει μου αρέσει η τεχνολογία, αλλά βλέπετε ότι αυτό δεν μπορεί να καταστεί δυνατό αυτό το πράγμα. Εντάξει, να ξέρω ότι τα βιντεάκια μου έτσι θα είναι. Κουλά, ό,τι μου έχει το λέω και πιστεύω αυτό είναι το καλύτερο. Εντάξει, ό,τι... τι να πω... Τώρα... τι να σου πω. Περιμένω να κλείσει ο Λευτέρης το βιντεάκι. Και εσένα γεια μωρέ, ψυχρέ. Τι άλλο. Πρώτα εγώ θα μιλήσω μια φίλη μου στο Facebook. Άγγελε. Μέχρι το επόμενο βίντεο θα πω την καθιερωμένη φράση που έχει πραγματικά κάποιες καρδιές. Bye bye. See ya.